Παρασκευούλα ζάχαρη, Παρασκευούλα μέλι. Είναι σήμερα η πρώτη μέρα της Άνοιξης. Φανταστικός καιρός, πολύ ωραία μέρα και βρισκόμαστε στην πολιτιστική γειτονιά των Σικαιών, μια υπέροχη γειτονιά και θα ξεκινήσουμε από εδώ μια μικρή βόλτα σήμερα με τη Βέσπα μας να δούμε 2-3 σημεία της Άνω Πόλης. Για να πάρουμε δρόμο. Ξεκινάμε λοιπόν προχωρώντας δίπλα από τα τείχη της πόλης, εκτός των τυχών, και πάμε να δούμε κάποιες ωραίες γειτονιές φανταστικές. Δεξιά θα πηγαίναμε, αν επιτρεπόταν, στο Τσινάρι. Όμως εμείς θα πάρουμε πιο περίεργους δρόμους, πιο κρυφούς. Οπ, να και τα τείχη. Τι έγινε εδώ? Πού είμαστε ρε φίλε, στη Μύκονο? Από εδώ δεν περνάμε. Είναι αυτή η ωραία BMW με το καλάθι. Γειτονιές. Αυτή είναι η Άνω Πόλη. Και φτάνουμε στο πρώτο αξιοθέατο που θα επισκεφτούμε σήμερα. Βρισκόμαστε στην πλατεία Τερψιθέας, στην Άνω Πόλη, μέσα από τα τείχη, και αυτό που βλέπουμε είναι ένα μουσουλμανικό ταφικό μνημείο, ένας τουρμπές, ο τουρμπές του Μουσά Μπαμπά, ένας Άγιος των μουσουλμάνων, είναι θαμμένος εδώ και αυτό είναι το μαυσολείο του, το οποίο ήταν στην αυλή ενός μουσουλμανικού μοναστηριού, τους περίφημους, το αυτό που λέμε τεκές, τεκέδες, ήταν στην αυλή ενός τεκέ λοιπόν, και διασώζεται μόνο αυτό, γύρω γύρω δεν υπάρχει τίποτα, είναι μόνο σπίτια, μερικά από αυτά πολύ ωραία, μερικά από αυτά δείγματα της αντιπαροχής του 60 και τα λοιπά.
Και εδώ είναι θαμμένος αυτός ο Άγιος λοιπόν, ο οποίος ήταν του τάγματος των Περτασίδων και είναι όλο αυτό το μνημείο του 16ου αιώνα. Και αφού είδαμε την πλατεία Τερψιθέας και το μαυσολείο του Μουσά Μπαμπά, πάμε τώρα στο επόμενο αξιοθέατο που θέλουμε να δούμε. Η Μονή Ανοπόλη είναι ένα σύμπλεγμα από δρόμους και στενά που αν δεν το ξέρεις καλά, όχι όπως εγώ, δυσκολεύεσαι, κακά τα ψέματα. Τώρα θα πάμε στην πλατεία του Κουλέ Καφέ. Αλλά θα περάσουμε μέσα σμπρώχνοντας, διότι είναι πεζόδρομος και δεν θέλουμε να ανησυχήσουμε τον κόσμο. Και φτάνουμε στο δεύτερο αξιοθέατο που μας ενδιαφέρει και δεν είναι άλλο από το Βυζαντινό Λουτρό. Εδώ βρισκόμαστε στην Άνω Πόλη και είναι κατεξοχήν γειτονιά επαναστατική. Πάμε όμως εμείς σε αυτό που θέλουμε να δούμε. Το Βυζαντινό Λουτρό που βρίσκεται ανάμεσα σε αυτές τις δύο πολυκατοικίες, σαν να το προστατεύουν ή θέλουν να το φάνε. Είναι το παλαιότερο Βυζαντινό Λουτρό που σώζεται στην Ελλάδα και είναι χτισμένο το 1200 ή ανάμεσα στο 1200 και το 1300. Βλέπουμε εδώ έχει ανακαινιστεί. Δυστυχώς δεν είναι επισκέψιμο, τουλάχιστον από όσο ξέρω. Και εδώ είμαστε στην πίσω πλευρά του. Από μπροστά, από την οδό Θεοτοκόπουλου και πάρουμε μια γεύση και πώς είναι την μπροστά μεριά. Όπως βλέπουμε η πολυκατοικία το έχει κυκλώσει, αλλά τουλάχιστον δεν το έφαγε. Είδαμε λοιπόν και το Βυζαντινό Λουτρό και τώρα φεύγουμε για το τρίτο αξιοθέατο μέσα στην Άνω Πόλη και το πιο σημαντικό από όλα. Πάρουμε την οδό Μουσών και θα τη φάμε ως το τέλος. Δες εδώ καρδάσι μου, δες εδώ. Πού είμαι ρε φίλε, πού είμαι, σε νησί είμαι. Χαμός. Σπίτια, πεύκα, εξοχή, μυρίζει άνοιξη.
Ωραία, πού μπλέξαμε πάλι? Να το και το Little Big House. Οπ. Προχωρούμε ακάθεκτη και τώρα θα περάσουμε, αφού φύγαμε από την πλατεία Τερψιθέας και από την πλατεία Κουλέ Καφέ, θα περάσουμε από την πλατεία Καλιθέας. Νάκη πλατεία Καλιθέας μπροστά μας και αριστερά. Πού σε έφερα Καρδάση, από πού σε πήγα, από εδώ σε πήγα, από εκεί σε πήγα. Και τώρα πλέον πλησιάζουμε Φτάσαμε λοιπόν στον Άγιο Νικόλα τον Ορφανό, που είναι κλειστός. Τι να κάνουμε, είναι καθολικό μιας μονής βυζαντινής, χτισμένο στο 1310 με 1320, έχει μοναδικές τοιχογραφίες μέσα, φυσικά δεν μπορούμε να μπούμε αφού είναι κλειστό, από την πόρτα το βλέπουμε και θα προσπαθήσουμε να ανεβούμε και λίγο πιο ψηλά, να το δούμε τουλάχιστον από πάνω. Η μαγεία αυτού του μέρους είναι ότι όταν βρίσκεται στην αυλή του και δεν κουρεύουν το χόρτο παραδίπλα, είναι σαν να βρίσκεσαι σε μια εξοχή. Γύρω-γύρω δέντρα, έχει χελονίτσες, έχει μπαξέ, πανέμορφο, αλλά δυστυχώς κλειστό και δεν μπορούμε να το δούμε καλά. Ας κάνουμε μια προσπάθεια αφιψηλού. Είδαμε λοιπόν 3 φανταστικά μέρη. Είδαμε το μαυσολείο του Μουσά Μπαμπά, είδαμε το βυζαντινό λουτρό και στο τέλος προσπαθήσαμε να δούμε τον Άγιο Νικόλα τον Ορφανό. Δεν κατέστη δυνατό. Συνήθως Τρίτη είναι κλειστός, βλέπω και Παρασκευή. Και την ίδια πορεία με εμάς την έχουν και τουρίστες που έρχονται εδώ και θέλουν να μπουν μέσα να το δούνε. Όπως καταλαβαίνεις Καρτάση μου, δεν γίνεται να κλείσουμε την πόρτα αυτή στην Άνω Πόλη χωρίς να σε περάσω από το τσινάρι. Θα κάνουμε λίγο εντούρο. Εντουράδα ρε παιδί μου. Οπ. Βέσπο εντουράδα. Για να φτάσουμε στο ξακουστό τσινάρι, που τσινάρι φυσικά είναι ο πλάτανος. Εδώ είμαστε καλά, ωραία, για να δείξουμε λίγο με την κάμερα αυτή τη μουσουλμανική κρίνη εδώ, την οθωμανική συγγνώμη κρίνη που βλέπετε έχει για γούρνα μια ρωμαϊκή σαρκοφάγο, πάνω από τη βρύση ένα βυζαντινό σκαλιστό και όλο το οικοδόμημα είναι οθωμανικό.
Απέναντι ακριβώς είναι το ξακουστό τσινάρι, αυτό που βλέπετε τώρα, χρόνια και χρόνια σταθερή αξία.